Γεια σας! Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα μάθημα που οργάνωσε για όλους εμάς το Διορθόδοξο Κέντρο της Εκκλησίας της Ελλάδος με θέματα κοινωνικά δίκτυα στην εκπαίδευση. Όταν λέμε κοινωνικά δίκτυα, εννοούμε τα γνωστά Facebook, Twitter, Google και ίσως το λιγότερο γνωστό αλλά μη εξαιρεταίο LinkedIn. Όλα αυτά αποτελούν πλέον μέρος της καθημερινότητας τόσο της δικής μας όσο και κυρίως των μαθητών μας. Το δίκτυο στο οποίο θα συνεργαστούμε είναι η Google, την οποία είμαι σίγουρη ότι όλοι γνωρίζετε ως μηχανή αναζήτησης. Αρκετοί από εσάς ίσως να διαθέτετε ήδη και Gmail. Η Google όμως δεν είναι μόνο αυτά τα δύο. Παρέχει και άλλες δυνατότητες όπως τη δημιουργία εγγράφων ποικίλης μορφής, από ένα απλό κείμενο μέχρι παρουσιάσεις, ερωτηματολόγια, υπολογιστικά φύλλα, online επικοινωνία κτλ, στα οποία θα αναφερθούμε στη συνέχεια. Στόχος μας είναι, εκμεταλλευόμενοι την τάση των καιρών και των παιδιών, αλλά και τη δική μας προς την τεχνολογία, να βρούμε πρωτότυπους και εφάνταστους τρόπους για να την αξιοποιήσουμε παιδαγωγικά, κάνοντας την εκπαίδευση παιχνίδι. Ονομάζομαι Μαρία Διακογιώργη. Είμαι θεολόγος, κόα στην καταγωγή, ζω και υπηρετώ στο γυμνάσιο με ηλικιακές τάξεις Ζιπαρίου που βρίσκεται στην ΚΟ. Ενεπλάκην με την διαδικτυακή επιμόρφωση όταν πριν 3 χρόνια ανακάλυψα το Διορθόδοξο Κέντρο της Εκκλησίας της Ελλάδος και οφείλω πλέον να ανερθρίαστα να ομολογήσω ότι είμαι εθισμένη στα μαθήματά του. Γι' αυτό δεν χάνω ευκαιρία είτε σαν εκπαιδευόμενη είτε όπως τώρα σαν εκπαιδεύτρια να εμπλέκομαι ενεργά σε αυτά. Επιμορφώθηκα στη χρήση της Google ως εκπαιδευτικού εργαλείου πριν 2 χρόνια μέσω του σεμιναρίου του Moodle. Με ενθουσίασε με τις δυνατότητες που έχει και μπορούμε να αξιοποιήσουμε στη διδακτική πράξη, γι' αυτό άρχισα να το ψάχνω περισσότερο σε βάθος. Με αφορμή τη διαδικτυακή συνεργασία με συναδέλφους, ανακαλύψαμε και άλλα μυστικά, μερικά από τα οποία θα σας μαρτυρήσω, ελπίζοντας ότι θα σας δώσω το έναυσμα να ανακαλύψετε περισσότερα μόνοι σας. Η Google είναι ένα πολύ απλό και ασφαλές στη χρήση του εργαλείο, ιδανικό για όσους ιδιαίτερα δεν είναι απόλυτα εξοικειωμένοι με την τεχνολογία, ενώ όλες οι υπηρεσίες του παρέχονται δωρεάν. Απαραίτητη προϋπόθεση για να ξεκινήσετε να εργάζεστε με το συγκεκριμένο εργαλείο είναι να έχετε δημιουργήσει ένα λογαριασμό. Αυτό γίνεται πολύ απλά. Πληκτρολογήστε τη διεύθυνση google.com ή google.gr, απάνω δεξιά θα δείτε τη σήμανση είσοδος, καταχωρήστε τα στοιχεία σας και είστε έτοιμοι να αρχίσετε να περιηγήσετε στις γειτονιές της Google. Αφού έχετε δημιουργήσει το λογαριασμό σας, μπορείτε πλέον να εγγραφείτε και στην Google+. Πρόκειται για μια υπηρεσία που σας δίνει τη δυνατότητα να ομαδοποιήσετε τους φίλους, τους μαθητές, τους συμμαθητές σας και τους συναδέλφους σας και φυσικά όποιον άλλον εσείς θέλετε, σε κύκλους και να μοιράζεστε μαζί τους το περιεχόμενο των δημοσιεύσεών σας ή να επικοινωνείτε online χρησιμοποιώντας τα Hangouts, τα οποία παρουσιάζουν ομοιότητες με το Skype, αν και θεωρώ ότι το Hangout έχει ένα πλεονέκτημα παραπάνω, για το οποίο θα σας μιλήσω στη συνέχεια. Μπορείτε επίσης να δημιουργήσετε τη δική σας σελίδα, παύλα, κοινότητα, στην οποία να προσκαλέσετε όσους εσείς επιθυμείτε να συμμετάσχουν. Η εγγραφή στην Google Plus είναι εξίσου απλή. Αφού έχετε συνδεθεί στη Google, απάνω αριστερά θα δείτε την ένδειξη συν, δηλαδή plus, εσύ. Πατώντας εκεί υπάρχουν οδηγίες βήμα-βήμα για να δημιουργήσετε το δημόσιο προφίλ σας, να αναζητήσετε πρόσωπα, ενδιαφέρουσες σελίδες που θα θέλατε να παρακολουθήσετε κτλ, τα οποία μπορείτε να εμπλουτίζετε διαρκώς. Το ερώτημα που τίθεται τώρα βέβαια είναι πώς μπορώ να χρησιμοποιήσω την Google στην εκπαίδευση. Ας ξεκινήσουμε από τα έγγραφα. Πατώντας στο Drive από τη γραμμή του μενού και στη συνέχεια στο Create, μπορείτε να δείτε τα είδη των εγγράφων που μπορείτε να δημιουργήσετε. Επιλέξτε αυτό που σας ενδιαφέρει και απλά ξεκινήστε να γράφετε. Η Google προσφέρει περισσότερους από 30 τύπους αρχείων χωρίς να απαιτείται καν η εγκατάστασή τους στον υπολογιστή. Θα μου πείτε τώρα, ποια η διαφορά από το να χρησιμοποιήσω το συνηθισμένο Word ή ένα απλό κειμενογράφο ή τις παρουσιάσεις του Windows ή του OpenOffice? Τα πλεονεκτήματα είναι πολλά, εδώ εγώ θα σας πω μόνο 3.
Το πρώτο είναι ότι έχετε πρόσβαση στο έγγραφο αυτό ανά πάσα στιγμή και από κάθε είδους συσκευή, από υπολογιστή μέχρι κινητό, με την προϋπόθεση βέβαια ότι έχετε σύνδεση στο ίντερνετ. Δεύτερον, τα έγγραφά σας είναι αποθηκευμένα με ασφάλεια. Τρίτον και σημαντικότερο, μπορείτε να μοιραστείτε τα αρχεία σας με όποιον ή όποιους θέλετε και να τα επεξεργάζεστε μαζί τους παράλληλα ή ασύγχρονα από οποιαδήποτε συσκευή. Αντιλαμβάνεστε ότι ένα από τα προπήρια των μαδιών που επικαλούνται τη χιλιομετρική απόσταση όταν τους αναθέτουμε ομαδικές εργασίες, καταρρίπτεται πλέον πανηγυρικά. Η Google Plus είναι ένα εξίσου ενδιαφέρον εργαλείο. Ομαδοποιώντας τις επαφές σας, μπορείτε ανά πάσα στιγμή να επιλέγετε με ποιους θα διαμοιραστείτε υλικό, ενώ παράλληλα έχετε δυνατότητα να συγκαλέσετε μια τηλεδιάσκεψη μέσω του Hangout, το οποίο θα το βρείτε να σας περιμένει δεξιά στην οθόνη και κάτω από το όνομά σας. Η τηλεδιάσκεψη αυτή μπορεί να μεταδοθεί ζωντανά και να αποθηκευθεί άμεσα στο κανάλι σας στο YouTube, εάν και εφόσον διαθέτετε. Θα σας δώσω μερικά προσωπικά παραδείγματα από τη χρήση του Google στη διδακτική πράξη. Το πρώτο που έκανα ήταν να δημιουργήσω ένα Gmail ειδικά για τους μαθητές μου. Σε αυτό τα παιδιά μου στέλνουν απορίες και τις εργασίες τους. Αξιοποίησα τη δυνατότητα των Google Docs όταν στη Γάμα Γυμνασίου, στα πλαίσια του μαθήματος των θρησκευτικών στην ενότητα της εικονομαχίας, αποφασίσαμε να καθίσουμε τις εικόνες στο σκαμνί. Χώρισα λοιπόν τότε τους μαθητές μου σε 3 ομάδες, τους εικονομάχους, τους εικονολάτρες και τους δικαστές, και δημιούργησα στο Google αντίστοιχα 3 έγγραφα. Μέσα σε αυτά έβαλα οδηγίες καθώς και κάποια χρήσιμα links για να αναζητήσουν τα παιδιά τις απαιτούμενες πληροφορίες. Οι ομάδες είχαν πρόσβαση μόνο στο δικό τους έγγραφο για να μην κατασκοπεύουν και υποκλέπουν τις πληροφορίες και τα επιχειρήματα των αντιπάλων. Εγώ είχα πρόσβαση σε όλα τα έγγραφα, όπως καταλαβαίνετε, για να παρακολουθώ και την πορεία της εργασίας, αλλά και να παρεμβαίνω όταν έβλεπα ότι τα παιδιά ακολουθούσαν λάθος δρόμο. Το αποτέλεσμα: την ημέρα της δίκης ήρθαν εφοδιασμένα με τα επιχειρήματα που είχαν καταγράψει όλα μαζί και έγινε ένα από τα καλύτερα μαθήματα που έχω διδάξει. Το θυμόμαστε με πολύ αγάπη, τόσο οι μαθητές μου που αυτή τη στιγμή βρίσκονται στη Δευτέρα Λυκείου και ακόμα το αναφέρουν, όσο και εγώ. Το Google Docs το αξιοποιήσαμε επίσης και στο μάθημα της δημιουργικής τάξης που διοργάνωσε πέρυσι το Διορθόδοξο Κέντρο, όταν κληθήκαμε να γράψουμε μια ομαδική ιστορία στα πλαίσια της δημιουργικής γραφής και να παρουσιάσουμε ένα καινοτόμο καροτσάκι σούπερ μάρκετ. Στα πλαίσια του παραπάνω μαθήματος ανέλαβα την πρωτοβουλία και ετοίμασα και μία ψηφοφορία για το ποιους επιβάτες θα επιλέγαμε να ταξιδέψουν με το τρένο της παραπάνω ιστορίας. Δημιούργησα ερωτηματολόγια. Ένα για να αξιολογήσουν τα παιδιά το ιστολόγιο που έχω φτιάξει για αυτά και ένα δεύτερο για να αξιολογήσουν μια πρότυπη διδασκαλία που έκανα σε ένα τμήμα. Όταν χρειάστηκε να συνεργαστούμε με μια συνάδελφο από την Αθήνα, χρησιμοποίησαμε το Hangout για να τακτοποιήσουμε κάποιες τελευταίες εκκρεμότητες σχετικά με μια συνδιδασκαλία που ετοιμάζαμε. Κλείνοντας και ελπίζοντας ότι δεν σας κούρασα πολύ, ας μου επιτρέψετε να κάνω μερικές επισημάσεις, προτροπές, πείτε το πώς θέλετε, ιδιαίτερα για τα πρωτάκια μας, ιδιαίτερα για αυτούς που συμμετέχουν πρώτη φορά σε διαδικτυακή επιμόρφωση. Δεν υπάρχει κανένας λόγος άγχους ή στρες. Όλοι κάποτε ήμασταν πρωτάκια. Είμαστε εδώ γιατί επιδιώκουμε την αυτοβελτίωση και την εξέλιξή μας. Πειραματιζόμαστε με το νέο. Δεν το φοβόμαστε. Αγαπάμε τα λάθη μας γιατί γίνονται αρρωγή στη μάθησή μας. Εξάλλου θυμηθείτε τι λέμε κάθε μέρα στους μαθητές μας. Μην είμαστε δάσκαλοι που διδάσκαμε μόνο. Απευθυνόμαστε είτε σε κάποιο μέλος της ομάδας, είτε στους εκπαιδευτές μας για όποια απορία ή ό,τι άλλο μας απασχολεί. Χαλαρώστε και διασκεδάστε το υπέροχο ταξίδι που έχει ήδη ξεκινήσει. Ελπίζοντας ότι ανταποκρίθηκα στις πρώτες απορίες και προσδοκίες σας και ότι προκάλεσα τη δημιουργική σας περιέργεια, σας εύχομαι καλή επιτυχία.